Εντυπωσιακό παιχνίδι έγινε στο γήπεδο του Κερατσινίου ανάμεσα στον Εθνικό και τον Ποσειδώνα Νεοπόρων, τον πρωτοπόρο της τρίτης εθνικής κατηγορίας. Ο Εθνικός προηγήθηκε με τον αρχηγό του, τον Νίκο Μίτσι, στο 13ο λεπτό ύστερα από την σέντρα του Παϊτέρη, αλλά με τον ίδιο τρόπο ύστερα από κόρνο του Τσακμακίδη ο Κυπαρίς θα ισοφαρίσει 1-1 για τον Ποσειδώνα. Στο 28ο λεπτό οι φιλοξενούμενοι είχαν την ευκαιρία να προηγηθούν ύστερα από σούτ του Κοντοθανάση Μπαλαβρή και το δοκάρι, ενώ 2 λεπτά αργότερα ο Σκοπελίτης θα βγάλει τη σέντρα, η μπάλα θα κοντράρει, ο Μίτσης θα προλάβει στην έξοδο τον Καλαϊτζή και θα κάνει το 2-1 για τον Εθνικό. Όμως το ημίχρονο θα τελειώσει με 2-2, αφού μια νέα κεφαλιά και τα 4 πρώτα γκολ μπήκαν με κεφαλιές, αυτή ήταν από τον Ευαγγελόπουλο, θα κάνει το σκορ 2-2 και θα πάνε με το ισόπαλο αποτέλεσμα οι δύο ομάδες στα αποδυτήρια. Στο δεύτερο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου ο Τσακμακίδης θα κάνει το 2-3, θα βάλει μπροστά τον Ποσειδώνα, όμως το παιχνίδι άλλαξε και γύρισε και θα δείτε πως. Υπέτειος ήταν ο αρχηγός του Εθνικού, ο Νίκος Μίτσης, ο οποίος ύστερα από το βολέ εδώ του Καλαϊτζή θα ευνηδιάσει τον τερματοφύλακα και κοιτάξτε με ποιο τρόπο θα κάνει το 3-3 με ένα σούτ από τα 40 μέτρα. Και στο 87ο λεπτό, ενώ βλέπουμε τον Μίτσι ο οποίος πέτυχε 3 γκολ στο παιχνίδι, να πανηγυρίζει την ισοφάριση του Εθνικού, 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι όμως, ο Εθνικός με τον Οκανού, τον Ιγυριανό, ύστερα την παλιά του Παϊτέρη, θα κάνει το τελικό Εθνικός Ποσειδώνας Νέων Πόρων 4-3. Νομίζω ότι